ξεκινήσουμε το πρώτο μας μάθημα μαθαίνοντας πώς να φορτώσουμε υλικά στο desk του Smog. Το Edit Desk, όπως λέγεται στο Smog, είναι ο πρωταρχικός χώρος εργασίας για τη δημιουργία μοντάζ και εφέ. Για να δημιουργήσετε κάποιο μοντάζ και να του βάλετε εφέ όμως, πρέπει πρώτα να φορτώσετε υλικά από τη βιβλιοθήκη. Υπόψη είναι ότι το desk είναι ένας προσωρινός χώρος εργασίας. Θα πρέπει πάντα να αποθηκεύετε τη δουλειά σας σε κάποια βιβλιοθήκη για να είστε σίγουροι ότι δεν την έχετε χάσει εάν κάποιος άλλος χρήστης επέμβει στη δουλειά σας. Ας καθαρίσουμε λοιπόν το desk επιλέγοντας το όνομα πάνω αριστερά στην καρτέλα Edit Desk και πατώντας Clear και αμέσως μετά Confirm. Για να αποκτήσετε πρόσβαση στις βιβλιοθήκες, πατήστε το Open. Εδώ μπορούμε να δούμε τις βιβλιοθήκες που υπάρχουν από τα project που έχουμε στο Smog, όπως επίσης και να μπούμε στο δίκτυο και να φορτώσουμε κάποια υλικά από τον τοπικό σκληρό μας δίσκο ή από κάποιους άλλους δίσκους. Η βιβλιοθήκη του Smog περιέχει όλα τα εργαλεία για τον έλεγχο και την οργάνωση των μέσων ή των υλικών του project σας. Πατήστε στην επιλογή Dual View αν βλέπετε δύο παράθυρα για να γυρίσετε σε Single View και επιλέξτε από το Library Browser το project Smog Footage. Έχετε φορτώσει ως βιβλιοθήκη τώρα τη βιβλιοθήκη Smog Footage. Πατήστε στα τρίγωνα δίπλα από τα ονόματα των καταλόγων για να δείτε τα περιεχόμενά τους. Ξαναπατώντας τα κλείνουνε. Έχετε τη δυνατότητα να επιλέξετε ένα ξεχωριστό υλικό μαζί με τη μάσκα του, είτε αυτό είναι audio, είτε αυτό είναι βίντεο, είτε αυτό είναι μοναδικά καρέ. Έχετε τη δυνατότητα να επιλέξετε όλο τον κατάλογο που μπορεί να περιέχει αρκετά υλικά ή ακόμα και ολόκληρο το library για να φορτώσετε. Επιλέξτε το Smog Footage Library. Βεβαιωθείτε ότι στις επιλογές Destination είναι διαλεγμένη η επιλογή Add Area και πατήστε Load to Desk. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να αναπαράξουμε υλικό. Το interface του desk είναι χωρισμένο σε διαφορετικά τμήματα. Στα αριστερά είναι οι κατάλογοι που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να οργανώσετε τα πλάνα που υπάρχουν στο desk σας. Στο κέντρο έχετε το Source Area που εμφανίζονται τα πλάνα με τα οποία θα δουλεύετε. Μπορείτε να αλλάξετε τη διάταξη αυτής της οθόνης και να μπείτε στο χώρο αναπαραγωγής ή αλλιώς Player. Στο κάτω μέρος της οθόνης θα βρείτε το Record Area που εμφανίζεται το timeline σας, το μοντάζ σας. Είναι άδειο για την ώρα. Για να εμφανίσετε πλάνα από ένα κατάλογο, πατήστε την ταμπέλα View που βρίσκεται δεξιά από το όνομα του καταλόγου. Πατήστε το βελάκι αριστερά από τους καταλόγους για να τους ανοίξετε και να δείτε τα περιεχόμενά τους. Οι πράσινοι κατάλογοι περιέχουν πλάνα, ενώ οι κόκκινοι περιέχουν το μοντάζ σας. Για να αναπαράγετε πλάνα, επιλέξτε το πλάνο, πατήστε στο κουμπί Source Area Layout και επιλέξτε μία από τις 4 επιλογές των players. Ας επιλέξουμε το Standard. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να μπείτε στο χώρο αναπαραγωγής και να δείτε το υλικό σας. Με τον ίδιο τρόπο, πατώντας στο Source Area και γυρνώντας σε Thumbnail, ξαναβλέπουμε το desk όπως το είχαμε αφήσει. Ένας άλλος τρόπος φυσικά είναι να πατήσετε το shortcut Escape για να μπείτε ξανά στο player. Ξαναπατώντας το, επιστρέφετε στο Thumbnail View. Μια ιδιαιτερότητα του interface του Smog είναι τα swipe menus. Αν τραβήξετε τον cursor πάνω από μία από τις swipe μπάρες που βρίσκονται αριστερά ή δεξιά, μπαίνετε σε ένα διαφορετικό μενού κάθε φορά που αποκαλύπτεται. Για να επιστρέψετε στο προηγούμενο μενού, επαναλαμβάνετε την ίδια κίνηση. Όταν βρίσκεστε στο Edit Desk και κάνετε swipe αριστερά ή δεξιά, μπαίνετε στο Player. Ας ξεκινήσουμε να χρησιμοποιούμε διαφορετικούς τρόπους για να βάλουμε πλάνα στο μοντάζ μας, να ξεκινήσουμε το μοντάζ μας. Υπάρχουν δύο διαφορετικοί τρόποι για να προσθέσουμε πλάνα στο μοντάζ μας. Θα ξεκινήσουμε από το Drag and Drop και μετά θα χρησιμοποιήσουμε τους Editing Operators. Υπάρχει και τρίτος τρόπος, ο οποίος είναι να χρησιμοποιήσετε τις συντομεύσεις του πληκτρολογίου. Ας πάμε λοιπόν στο Editing. Ας βεβαιωθούμε ότι είναι επιλεγμένο το Ripple και End. Το Ripple Mode θα καλύψει όποια κενά μπορεί να μείνουν αν διαγράψετε κάποιο πλάνο και θα αφήσει χώρο για καινούργια πλάνα. Επίσης, βεβαιωθείτε ότι το Snap Closest είναι επιλεγμένο στις επιλογές του Snap. Με αυτό ενεργοποιημένο, τα πλάνα που θα βάλετε θα κολλάνε στις άκρες των άλλων πλάνων που ήδη βρίσκονται στο μοντάζ σας ή των markers που μπορεί να χρησιμοποιήσετε μέσα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν με το Drag and Drop.
Πατήστε στο view του καταλόγου editing για να δείτε τα περιεχόμενα του καταλόγου και ανοίξτε τον κατάλογο από το βελάκι αριστερά. Επιλέξτε το πλάνο 01 entrance front και από το source area layout διαλέξτε το source record area ή αλλιώς πατήστε shift και escape. Βεβαιωθείτε ότι το πλάνο βρίσκεται στο πρώτο καρέ και κρατώντας πατημένο το F τραβήξτε το πλάνο και κατεβάστε το στην περιοχή record. Από το record area layout επιλέξτε την επιλογή record timeline ή πατήστε το F5 στο πληκτρολόγιο σας. Αυτό είναι το νέο σας μοντάζ. Ένα νέο πλάνο έχει εμφανιστεί στον κατάλογο starting record area που λέγεται 01 entrance front. Αυτό είναι το όνομα του μοντάζ σας. Ας βάλουμε περισσότερα πλάνα στο μοντάζ μας. Βεβαιωθείτε ότι το δεύτερο πλάνο ανοίγοντας το editing είναι επιλεγμένο. Βλέπουμε ότι αλλάζει στο source player και σιγουρευτείτε ότι βρίσκεστε στο πρώτο καρέ του πλάνου. Πάλι κρατώντας πατημένο το F, τραβήξτε το πλάνο και πηγαίνετε το στο τέλος του μοντάζ. Αυτόματα θα κολλήσει με το προηγούμενο πλάνο. Πατήστε κάτω δεξιά το κουμπί Home για να μπορέσετε να κάνετε zoom out. Ο κίτρινος κέρσορας καθορίζει το που είναι η αρχή του πλάνου, ποιο είναι το πρώτο καρέ του πλάνου το οποίο θα χρησιμοποιηθεί στο μοντάζ σας. Ας επαναλάβουμε το ίδιο πράγμα με το τρίτο πλάνο, κρατώντας πατημένο το F και τραβώντας το στο τέλος. Πατήστε πάλι το κουμπί Home για να κάνετε zoom out σε όλο το timeline. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να πλοηγηθούμε στο timeline και να χρησιμοποιήσουμε και μερικές τεχνικές μοντάζ ακόμα. Για να κάνετε scroll, επιλέγετε τον κίτρινο κέρσορα που δηλώνει το πλάνο το οποίο βλέπουμε, το καρέ το οποίο βλέπουμε και τραβήξτε τον αριστερά ή δεξιά αντίστοιχα. Με αυτόν τον τρόπο κάνετε scroll στο timeline. Για να κάνετε pan στο timeline, κατεβείτε στην μπάρα που βρίσκεται κάτω από το μοντάζ σας και τραβήξτε την αριστερά ή δεξιά. Αν θέλετε να κάνετε zoom, στην ίδια μπάρα τραβήξτε προς τα πάνω για zoom in ή προς τα κάτω για zoom out. Για να επανέλθετε στο μοντάζ σας έτσι όπως ήταν πριν, πατήστε το κουμπί Home. Η μπάρα που βρίσκεται δεξιά σας επιτρέπει να μεγαλώσετε και να δείτε περισσότερες λεπτομέρειες για το κάθε clip που έχετε βάλει στο μοντάζ σας. Το ίδιο ισχύει και για τα βελάκια sync και plin που βρίσκονται ακριβώς από κάτω. Και πάλι πατώντας το κουμπί Home, επιστρέφετε στην προηγούμενη μορφή. Για να πλοηγηθείτε μεταξύ των πλάνων, μπορείτε να πατάτε το κουμπί Z για το προηγούμενο πλάνο ή X για το επόμενο πλάνο που σας πάει ακριβώς στο τέλος, στο τελευταίο καρέ του πλάνου που βρίσκεστε. Ας προσθέσουμε μερικά πλάνα ακόμα στο μοντάζ χρησιμοποιώντας αυτή τη φορά την τεχνική override. Έχετε υπόψη σας ότι τα πλάνα είναι αριθμημένα με τη σειρά με την οποία θα μπουν στο μοντάζ. Οι λειτουργίες μοντάζ που θα χρησιμοποιήσουμε βρίσκονται ακριβώς στη μέση μεταξύ των δύο παραθύρων record και source. Επιλέξτε το πλάνο 4 και βεβαιωθείτε ότι είστε στο πρώτο του καρέ. Πηγαίνετε το timeline σας, την μπάρα του timeline σας είτε χειροκίνητα, είτε με τα κουμπιά που βρίσκονται στο record player, στο τελευταίο καρέ του πλάνου σας. Πατήστε το κουμπί override που βρίσκεται στο κέντρο της οθόνης και το πλάνο έχει προσθεθεί στο μοντάζ σας. Συνεχίστε με αυτόν τον τρόπο να προσθέτετε πλάνα μέχρι το πλάνο 10. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ γρήγορο. Πατήστε το κουμπί Home στο τέλος για να δείτε όλο σας το μοντάζ. Μην ενδιαφέρεστε για το χρονισμό του, μιας και θα επανέλθουμε για να τα τριμάρουμε σε επόμενα μαθήματα. Ας προσθέσουμε και ήχο στο μοντάζ μας. Πατήστε το κουμπί Start που σας πηγαίνει στην αρχή του μοντάζ σας, στο Home. Κλείστε τον κατάλογο Editing και ανοίξτε τον κατάλογο Audio. Επιλέξτε το Xball Audio, πηγαίνετε στο πρώτο του καρέ και κρατώντας πατημένο το F τραβήξτε το στο χώρο του μοντάζ σας. Μπορείτε να προσθέσετε και να μοντάρετε όσα κανάλια ήχου θέλετε. Για να δείτε την κυματομορφή, αν αυτή δεν έχει εμφανιστεί, πατήστε το W-Syn. Για να την εξαφανίσετε, W-Μείον. Για να προσθέσετε και άλλα κενά κανάλια audio, πατήστε το Audio Plus. Για να αφαιρέσετε audio κανάλια, τραβήχτε τα από το τετράγωνο κουτάκι που βρίσκεται αριστερά από το όνομα του καναλιού. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε τον ήχο κατά τη διάρκεια των μαθημάτων. Παρ' όλα αυτά, εάν θέλετε, μπορείτε να τον αφήσετε και να τον κλειδώσετε, ούτως ώστε ό,τι πειράξετε στην εικόνα να μην επηρεάσει
και το layer του ήχου. Σε αυτό το σημείο το μοντάζ σας υπάρχει μόνο στο Edit Desk, δεν υπάρχει πουθενά άλλο. Και παρότι το Edit Desk αποθηκεύεται αυτόματα όταν βγαίνετε από το Smoke, είναι μια περιοχή που χρησιμοποιείται από όλους τους χρήστες του Smoke που μπορεί να δουλεύουν σε αυτό το project και έτσι υπάρχει πιθανότητα να σας αλλάξουν πράγματα τα οποία εσείς δεν θέλετε να αλλάξουν. Γι' αυτό καλό θα ήταν πάντα να αποθηκεύετε είτε όλη τη βιβλιοθήκη του Edit Desk με τους καταλόγους της εάν έχει αλλαγμένα στοιχεία από αυτά που είχατε τελευταία φορά, ή κάποια συγκεκριμένη περιοχή που μπορεί να έχετε αλλάξει και να έχετε προσθέσει πράγματα, ή τουλάχιστον το record area της βιβλιοθήκης σας όταν τελειώνετε κάποιο μάθημα. Με αυτόν τον τρόπο θα έχετε αποθηκευμένο το μοντάζ σας σε κάθε σημαντικό βήμα. Ας ξεκινήσουμε να αποθηκεύουμε το μοντάζ μας, αλλάζοντας καταρχήν το όνομά του. Θα προσέξετε ότι το όνομα του μοντάζ μας αυτή τη στιγμή έχει πάρει το όνομα του πρώτου πλάνου που βάλαμε. Για να το αλλάξουμε το όνομα, επιλέγουμε το μοντάζ μας κάτω από το Starting Record Area και πατάμε στο text box που υπάρχει, επιλέγουμε το όνομά μας και του βάζουμε ένα καινούριο όνομα. Για να το αποθηκεύσουμε, επιλέγουμε τη βιβλιοθήκη στην οποία θέλουμε να το αποθηκεύσουμε, επιλέγουμε είτε το μοντάζ μόνο του είτε ολόκληρο τον κατάλογο που έχει το μοντάζ μας και πατάμε Save Selected. Για να βεβαιωθούμε ότι έχει σωθεί, πατάμε Open και στη βιβλιοθήκη βλέπουμε ότι έχει προσθεθεί μια ακόμα Starting Record Area όπου μέσα περιέχει το μοντάζ μας.